μου ζήτησαν να ετοιμάσω, να πω κάτι και να μιλήσω στον Ανδρέα, τον έχω εδώ μπροστά μου σε φωτογραφία, μαζί με το ημερολόγιό του, και να προσπαθήσω να απολογηθώ και εγώ, αλλά και το χαμόγελο του παιδιού που εκείνος δημιούργησε, για το τι κάναμε τα 25 χρόνια. Ναι, Ανδρέα μου, μπορώ να απολογηθώ και να σου πω ότι καταφέραμε μια μεγάλη προσπάθεια και καταφέραμε να στηρίξουμε πάνω από 1.700.000 παιδιά τα 24 χρόνια αυτά. Καταφέραμε να είμαστε 24 ώρες σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την επικράτεια, και οποιοδήποτε μας τηλεφωνήσει, οποιοδήποτε παιδί ζητήσει βοήθεια, οποιοδήποτε υπηρεσία μας ζητήσει να κάνουμε κάτι για ένα παιδί ή κάποια παιδιά, είμαστε εκεί. Όποιο παιδί εξαφανίζεται, ξέρει η κοινωνία ότι υπάρχει το χαμόγελο του παιδιού και το Amber Alert. Ξέρει η κοινωνία ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μην γυρίσουμε γη και ουρανό για να βρούμε ένα παιδί όταν εξαφανίζεται. Είτε σε μικρότερη είτε σε μεγαλύτερη ηλικία. Ναι. Τα παιδιά που υποφέρουν, όπως υπέφερες και εσύ, τα παιδιά που είναι στα νοσοκομεία έχουν φύλακες άγγελους, τους ανθρώπους του χαμόγελου. Τα παιδιά θέλουν να παίζουν λοιπόν, οπότε δημιουργήσαμε τη δημιουργική απασχόληση, φτιάξαμε τη δημιουργική απασχόληση για τα παιδιά, και έτσι στα νοσοκομεία σήμερα υπάρχουν άνθρωποι του χαμόγελου να περνούν όμορφες στιγμές μαζί με τα παιδιά. Τα παιδιά να αισθάνονται όμορφα, να έχουν μουσική, να έχουν παιχνίδια, να έχουν γιορτές, να έχουν αυτό που αξίζει η παιδική τους υπόσταση. Γιατί τα παιδιά ναι μεν υποφέρουν και βασανίζονται σε ένα χώρο που είναι για να νοσηλευτούν, αλλά παράλληλα θέλουν να παίξουν. Θυμάσαι, Ανδρέα, τότε που πηγαίναμε με το ασθενοφόρο και δεν είχε τη δυνατότητα να κρατήσω τον ουρό και τον κατάγαμε με το χέρι μου. Θυμάσαι που μου έλεγες, άσχετη είναι αυτή, δεν μπορούν να έχουν ένα καλό ασθενοφόρο. Και πηγαίναμε για να κάνεις εξετάσεις στην αναμαγνητική από το νοσοκομείο και περιμέναμε με τις ώρες, 4 και 5 ώρες, αν θυμάμαι καλά, να έρθει ένα ασθενοφόρο να σε πάρει πάλι πίσω, να σε πάει στο νοσοκομείο για να ηρεμήσεις, για να ξεκουραστείς. Ξέρεις τι κάναμε όμως? Φτιάξαμε ένα ασθενοφόρο. Φτιάξαμε μονάδες. Για νεονά και για παιδιά. Σύγχρονες μονάδες. Ακόμη και τηλεόραση έχει μέσα για να βλέπουν τα παιδιά Mickey Mouse όταν είναι σε καλή κατάσταση. Γιατί την ώρα που πήγαινες για να ερχόσουνα και εσύ και τα άλλα παιδιά θέλουν να μην περνάνε με αγωνία, να περνάνε με ευχαρίστηση. Ελπίζω να είσαι πολύ περήφανος από εκεί, που βλέπεις όλα αυτά να γίνονται πραγματικότητα. Που βλέπεις την καθημερινότητα των παιδιών στα σπίτια μας. Τα παιδιά που βλέπαμε στους δρόμους και τα εκμεταλλευόντουσαν και που τους έδινες μικρά παιχνιδάκια, κουκλάκια για τα κορίτσια και αυτοκινητάκια για τα αγόρια για να τα βάλουν στη τσέπη τους. Αυτά τα παιδιά έχουν πλέον μια εναλλακτική οικογένεια. Τα σπίτια του χαμόγελου του παιδιού, όπου μεγαλώνουν και όταν μεγαλώσουν, όταν γίνουν 18, δεν τα πετάμε στον δρόμο όπως γίνεται με τα ιδρύματα, αλλά τους δίνουμε τη δυνατότητα να συνεχίσουν το διαμέρισμά τους, την οικονομική τους δυνατότητα, τη φροντίδα τους, το νιάξιμο με λίγα λόγια, για να συνεχίσουν τη ζωή τους. Ξέρεις πόσα παιδιά έχει σώσει όλα αυτά τα χρόνια? Πόσα παιδιά έχει σώσει όχι τη ζωή τους μόνο, στη στιγμή που υπάρχει ένας κίνδυνος, αλλά και την μετέπειτα ζωή της οικογένειάς τους. Υπάρχουν παιδιά που μεγαλώσαμε και τώρα έχουν δικά τους παιδιά και έγιναν καλοί γονείς. Άρα σώσαμε και την επόμενη γενιά. Αυτό το οφείλουμε σε σένα. Σε σένα που μας έδωσες αυτό το φως, αυτή τη λάμψη, αυτό το νιάξιμο, αυτή την αγνότητα. 300 παιδιά μεγαλώνουν στα σπίτια μας. Έχουμε μεγαλώσει πολλά, τα οποία έχουν φύγει, έχουν προχωρήσει στη ζωή τους και έχουν γίνει καλοί άνθρωποι. Καλοί άνθρωποι για τον εαυτό τους και για την κοινωνία. Ξέρεις, τότε που επέστρεφες από τη θεραπεία σου,
Φοβόμουν πώς θα σε αντιμετωπίσουν τα παιδιά, πολύ μαλάκια, καμένο το προσωπάκι σου από την ακτινοβολία. Και πήγα στο σχολείο, στην τάξη σου και τους μίλησα, τους προετοίμασα. Και εκεί είναι το μεγαλείο των παιδιών. Ότι σε αντιμετώπισαν, σε υποδέχτηκαν, δεν σου έκαναν bullying όπως γίνεται σε κάποιες περιπτώσεις παιδιών που έχουν καρκίνο στα σχολεία και δεν έχουν ενημερωθεί τα παιδιά για το τι ακριβώς συμβαίνει και αντιμετωπίσουν κάτι άγνωστο. Σε προστάτευσαν από τα άλλα παιδιά των άλλων τάξεων και σου συμπαραστάθηκαν σε όλο τον Γολγοθά. Εσύ, όπως και τα άλλα παιδιά που στηρίζουμε με προβλήματα υγείας, ήθελες να προχωρήσεις το σχολείο κανονικά, την κανονικότητα στη ζωή σου. Ήθελες να παίζεις μπάσκετ στην ομάδα, στο Γυμναστικό Σύλλογο Καλανδρίου. Ήθελες να παίζεις ποδόσφαιρο. Όταν γύρισες από την Αγγλία, ήθελες να κάνεις πράγματα τα οποία σου είχαν λείψει. Έτσι λοιπόν προσπαθούμε να κάνουμε και για τα άλλα παιδιά, Ανδρέα. Για τα άλλα παιδιά που θέλουν να ζουν, θέλουν να προχωρούν το σχολείο τους. Και αυτό κάνουμε, έχουμε σαν κόρη οφθαλμού. Η προσπάθειά μας είναι να κρατάμε τα λόγια σου ζωντανά κάθε μέρα και να έχουμε αρρωγούς και συμπαραστάτες όλους αυτούς τους ανθρώπους που αγκάλιασαν και την ιδέα σου. Αγκάλιασαν αυτό που εσύ ονόμασες, εσύ του έδωσες το όνομα του χαμόγελου του παιδιού. Έτσι λοιπόν κρατάμε μέχρι στιγμής την ποιότητα και αποφεύγουμε κάποιους που προσπαθούν να κάνουν κατά καιρούς κακό μέσα ή έξω από το χαμόγελο. Ξέρω αυτά δεν τα περίμενες ποτέ να υπάρχουν, γιατί πάντοτε μιλούσαμε για τους καλούς ανθρώπους που νοιάζονται για τον άνθρωπο, μιλούσαμε για το καλό συνέχεια. Οπότε δεν μπορούσα να φανταστώ κι εγώ, όπως και εσύ η αγνή ψυχούλα σου που ήταν τότε και που συνεχίζω να σε βλέπω στα 10 χρονών, παρόλο που έχουν περάσει τα χρόνια και βλέπω τους συμμαθητές σου τότε από το δημοτικό, τους βλέπω να έχουν γίνει άντρες, να έχουν γίνει γυναίκες, να είναι επαγγελματίες. Θυμάσαι τόσο από Βαλάκι. Είμαστε πρώτες μαζί. Ναι, δεν θα ήθελα να υπάρχει το χαμόγελο του παιδιού αν ήσουν εσύ εδώ μαζί μας. Το λέω, είναι ανθρώπινη ανάγκη αυτή. Αλλά από την άλλη μεριά όμως, αφού έφυγες και μας άφησες αυτή την παρακαταθήκη, είναι δυνατόν να μην συνεχίσουμε όπως εσύ θα ήθελες? Είναι δυνατόν να μην τρέχουμε και να τρέχω μέρα νύχτα για να φέρουμε το καλό στα παιδιά, αλλά όχι στα λόγια και στη φιλανθρωπία, στην πράξη, στην ουσία? Αυτό που έλεγες, αφήστε τα λόγια. Και εκείνη την ημέρα που το έγραφες το ημερολόγιό σου στην κουζίνα του σπιτιού μας, μόνος σου, γιατί δεν ήθελες κανένα να είναι πάνω από το κεφάλι σου. Ήθελες να γράψεις εσύ τις δικές σου ιδέες. Και όταν σου έδειξα τις δικές μου ιδέες, μου λες, αυτά είναι τα μεγαλίστικα. Να σου δώσω αυτό που έγραψα εγώ για να δεις τι πρέπει να γίνει. Τα καταφέραμε? Δεν θα τα καταφέρουμε ποτέ να αλλάξουμε τον κόσμο όπως πρέπει, αλλά βάλαμε τα σποράκια, φυτέψαμε, βάλαμε την δυνατότητα να κινητοποιηθεί ο κόσμος. Πλέον ξέρει πώς να κινηθεί για το χαμόγελο, για τα προβλήματα που υπάρχουν σε θέματα κακοποίησης. Ξέρουν ποιον θα πάρουν όταν υπάρχει μια εξαφάνιση παιδιού. Όλα αυτά για να γίνουν χρειάζεται πολλή δουλειά. Και πολλοί άνθρωποι μέσα στο χαμόγελο, εθελοντές και εργαζόμενοι, με την ψυχούλα τους προσπαθούν να κάνουν το καλύτερο 24 ώρες. Μπορώ να μιλάω πολλές ώρες. Και θα ήθελα να απολογηθώ σε σένα, αλλά να απολογηθώ και στα παιδιά που μεγαλώσαμε. Γιατί μετά από σένα γνώρισα τόσα πολλά παιδιά. Με κοιτάνε στα μάτια, περιμένουν από μένα και από τους ανθρώπους που τα μεγαλώνουμε και να πάρουν να εισπράξουν την διαβεβαίωση ότι θα παραμείνουμε κοντά τους. Ότι θα είμαστε με ασφάλεια και με φροντίδα κοντά τους. Θυμάμαι
αυτή τη φωτογραφία που λέω μπροστά μου, θυμάμαι εκείνο το πρωινό στην Καλαμάτα που είχαμε πάει διακοπές και όπως ήσουνα με το κακάο που έπινες, γύρισες στο κεφαλάκι σου και με κοίταξες. Και εκεί σε έβγαλα φωτογραφία. Και τις ματάρες σου τις μπλε που με κοιτάνε αυτή τη στιγμή μέσα από τη φωτογραφία. Δεν έχω τρελαθεί. Ούτε έγινε αυτό μέσα στα 25 χρόνια. Δεν έχω τρελαθεί. Κανονικά θα έπρεπε. Με τόσα που έχουν περάσει. Και σε οικογενειακό επίπεδο αλλά και με το χαμόγελο του παιδιού. Αλλά όχι, με κρατάει το χαμόγελο, με κρατάει ο Νίκος, ο αδερφός σου. Και με στηρίζεται. Και με στηρίζουν και τα άλλα παιδιά. Τα μεγάλα παιδιά που όταν μπήκα στο νοσοκομείο ήρθαν κοντά μου και μου είπαν δεν θέλουμε να σε χάσουμε. Σε θεωρούμε δεδομένο ότι θα είσαι κοντά μας. Θέλουμε να είσαι καλά. Άρα έχεις αφήσει και κάτι και για μένα. Όλη αυτή την ιστορία που έγινε με το χαμόγελο του παιδιού με στήριξε και εμένα. Κλείνοντας, ήθελα να σου πω ότι προσπαθώ και θα προσπαθώ με νύχια και με δόντια και το μόνο που μπορεί να με πάρει μακριά από αυτό είναι ένα φορείο. Τίποτα. Γεια σου.